How good are your Greek listening skills? Let's find out together. Test yourself with image descriptions, true or false questions, and note-taking from a real conversation. Ready? Let's dive in. Ποια εικόνα ταιριάζει με την περιγραφή? In this part, you have to look at the pictures and listen to the descriptions. Do you know these jobs in Greek? Let's find out. Γεια σας, είμαι πιλότος. Η δουλειά μου είναι δύσκολη, αλλά μου αρέσει να πετάω. Γεια σας, είμαι πιλότος. Η δουλειά μου είναι δύσκολη, αλλά μου αρέσει να πετάω. Γεια σας, είμαι πιλότος. Η δουλειά μου είναι δύσκολη, αλλά μου αρέσει να πετάω. Εγώ δουλεύω σε φούρνο. Πρέπει να ξυπνάω νωρίς το πρωί. Στις 4 πιάνω δουλειά. Εγώ δουλεύω σε φούρνο. Πρέπει να ξυπνάω νωρίς το πρωί. Στις 4 πιάνω δουλειά. Εγώ δουλεύω σε φούρνο. Πρέπει να ξυπνάω νωρίς το πρωί. Στις 4 πιάνω δουλειά. Είμαι ταξιτζής. Όλη μέρα στο τιμόνι και τα χρήματα που βγάζω δεν είναι πολλά. Τι να κάνω? Είμαι ταξιτζής. Όλη μέρα στο τιμόνι και τα χρήματα που βγάζω δεν είναι πολλά. Τι να κάνω? Είμαι ταξιτζής. Όλη μέρα στο τιμόνι και τα χρήματα που βγάζω δεν είναι πολλά. Τι να κάνω? Το επάγγελμά μου είναι φαρμακοποιός. 20 χρόνια κάνω αυτή τη δουλειά και πλέον μου αρέσει. Το επάγγελμά μου είναι φαρμακοποιός. 20 χρόνια κάνω αυτή τη δουλειά και πλέον μου αρέσει. Το επάγγελμά μου είναι φαρμακοποιός. 20 χρόνια κάνω αυτή τη δουλειά και πλέον μου αρέσει. Είμαι κομμότρια. Μου αρέσει, δεν λέω. Αλλά οι ώρες δουλειάς είναι πολλές και δεν μας δίνουνε ούτε ένα ρεπό. Είμαι κομμότρια. Μου αρέσει, δεν λέω. Αλλά οι ώρες δουλειάς είναι πολλές και δεν μας δίνουνε ούτε ένα ρεπό. Είμαι κομμότρια. Μου αρέσει, δεν λέω. Αλλά οι ώρες δουλειάς είναι πολλές και δεν μας δίνουνε ούτε ένα ρεπό. Εγώ σπούδασα γυμναστής και τώρα είμαι ναυαγοσώστης σε σχολή ιστιοπλοείας. Είμαι ευχαριστημένος. Εγώ σπούδασα γυμναστής και τώρα είμαι ναυαγοσώστης σε σχολή ιστιοπλοείας. Είμαι ευχαριστημένος. Εγώ σπούδασα γυμναστής και τώρα είμαι ναυαγοσώστης σε σχολή ιστιοπλοείας. Είμαι ευχαριστημένος. Εμείς φύγαμε από την πόλη και γίναμε αγρότες. Όλα πάνε καλά. Μόλις βγήκε το πρώτο μας σπανάκι... Εμείς φύγαμε από την πόλη και γίναμε αγρότες. Όλα πάνε καλά. Μόλις βγήκε το πρώτο μας σπανάκι... Εμείς φύγαμε από την πόλη και γίναμε αγρότες. Όλα πάνε καλά. Μόλις βγήκε το πρώτο μας σπανάκι...
Γεια σας, είμαι γιατρός. Η δουλειά μου είναι απαιτητική και πολλές φορές κουραστική, αλλά μου αρέσει να βοηθάω τους ανθρώπους. Γεια σας, είμαι γιατρός. Η δουλειά μου είναι απαιτητική και πολλές φορές κουραστική, αλλά μου αρέσει να βοηθάω τους ανθρώπους. Σωστό ή λάθος? Oops, not music time yet. Let's get back to our listening practice. You'll hear 5 questions, listen to the audio, and decide true or false. Ο πατέρας ήταν στενοχωρημένος όταν μπήκε στο δωμάτιο. Η οικογένεια πήγε σε μία συναυλία με κλασική μουσική. Η μητέρα πίστευε ότι θα έχει καλό καιρό. Βρήκαν εύκολα ταξί για να πάνε στο θέατρο. Πέρασαν μια πολύ ωραία βραδιά στο τέλος. Χτες το απόγευμα ο πατέρας μου ήρθε στο δωμάτιό μου. Ήταν πολύ χαρούμενος. Κρατούσε στα χέρια του 4 εισιτήρια. Μου είπε ότι θα πάμε σε μία συναυλία. Η ορχήστρα της πόλης θα παίξει κλασική μουσική, ήταν τα λόγια του. Όταν βγήκαμε έξω από το σπίτι, η μητέρα μου κοίταξε τον ουρανό και είπε ότι θα βρέξει. Τη ρωτήσαμε γιατί το είπε αυτό. Μας απάντησε ότι ο ουρανός ήταν γεμάτος με σύννεφα. Αποφασίσαμε να πάρουμε ταξί. Το θέατρο ήταν στην άλλη άκρη της πόλης. Δεν βρήκαμε όμως εύκολα ταξί και φοβήθηκα ότι δεν θα φτάσουμε στην ώρα μας. Η κίνηση στους δρόμους ήταν μεγάλη. Όταν φτάσαμε μπροστά στο θέατρο, βγήκαμε γρήγορα από το ταξί. Τρέξαμε να μπούμε στην αίθουσα και να καθίσουμε στις θέσεις μας. Όλη η μουσική ήταν στην σκηνή. Ο μαέστρος σήκωσε τα χέρια του ψηλά και η μουσική ξεκίνησε. Δεν κατάλαβα πώς πέρασε η ώρα. Περάσαμε μία υπέροχη βραδιά. Ο πατέρας ήταν στενοχωρημένος όταν μπήκε στο δωμάτιο. Ο πατέρας δεν ήταν στενοχωρημένος. Ήταν πολύ χαρούμενος. Η οικογένεια πήγε σε μία συναυλία με κλασική μουσική. Ο πατέρας είπε ότι θα πάνε σε μία συναυλία. Η ορχήστρα της πόλης θα παίξει κλασική μουσική. Η μητέρα πίστευε ότι θα έχει καλό καιρό. Όταν βγήκανε έξω από το σπίτι, η μητέρα κοίταξε τον ουρανό και είπε ότι θα βρέξει, επειδή ο ουρανός ήταν γεμάτος με σύννεφα. Βρήκαν εύκολα ταξί για να πάνε στο θέατρο. Δεν βρήκανε εύκολα ταξί γιατί η κίνηση στους δρόμους ήταν μεγάλη. Πέρασαν μια πολύ ωραία βραδιά στο τέλος. Περάσανε μια υπέροχη βραδιά. Χτες το απόγευμα ο πατέρας μου ήρθε στο δωμάτιό μου. Ήταν πολύ χαρούμενος. Κρατούσε στα χέρια του 4 εισιτήρια. Μου είπε ότι θα πάμε σε μία συναυλία. Η ορχήστρα της πόλης θα παίξει κλασική μουσική, ήταν τα λόγια του. Όταν βγήκαμε έξω από το σπίτι, η μητέρα μου κοίταξε τον ουρανό και είπε ότι θα βρέξει. Τη ρωτήσαμε γιατί το είπε αυτό. Μας απάντησε ότι ο ουρανός ήταν γεμάτος με σύννεφα. Αποφασίσαμε να πάρουμε ταξί. Το θέατρο ήταν στην άλλη άκρη της πόλης. Δεν βρήκαμε όμως εύκολα ταξί και φοβήθηκα ότι δεν θα φτάσουμε στην ώρα μας. Η κίνηση στους δρόμους ήταν μεγάλη. Όταν φτάσαμε μπροστά στο θέατρο, βγήκαμε γρήγορα από το ταξί. Τρέξαμε να μπούμε στην αίθουσα και να καθίσουμε στις θέσεις μας. Όλη η μουσική ήταν στην σκηνή. Ο μαέστρος σήκωσε τα χέρια του ψηλά και η μουσική ξεκίνησε. Δεν κατάλαβα πώς πέρασε η ώρα. Περάσαμε μία υπέροχη βραδιά. Σημειώσεις. Now, you'll listen to a conversation twice. Take notes as you listen.
At the end, you'll hear it one more time with captions so you don't miss anything. Ready? Let's begin. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Κάνουμε μία έρευνα για τη σωματική άσκηση. Έχετε λίγο χρόνο για να απαντήσετε σε κάποιες ερωτήσεις? Και βέβαια, σας ακούω. Δουλεύετε? Ναι, είμαι υπάλληλος σε τράπεζα. Πόσο συχνά κάνετε κάποια σωματική άσκηση μέσα στην εβδομάδα? Σχεδόν κάθε μέρα. Μου αρέσει πολύ το περπάτημα. Ποιες ώρες περπατάτε? Συνήθως το πρωί και το μεσημέρι την ώρα που τελειώνω από τη δουλειά μου. Πού σας αρέσει να περπατάτε? Μου αρέσουν πολύ οι περίπατοι κοντά στη φύση. Αυτό όμως είναι δύσκολο να το κάνω κάθε μέρα. Το Σαββατοκύριακο όμως που έχω χρόνο πηγαίνω έξω από την πόλη κοντά στη φύση και περπατώ. Σας αρέσει να περπατάτε μόνοι ή με παρέα? Προτιμώ με παρέα. Μου αρέσει να περπατώ με φίλες ή με τον άντρα μου. Συνήθως όμως εκείνοι είναι κουρασμένοι και δεν με ακολουθούν. Κάνετε κάποια άλλη σωματική άσκηση? Μου αρέσει πολύ και το ποδήλατο, αλλά μέσα στην πόλη είναι λίγο επικίνδυνο. Σας αρέσει η άσκηση σε κάποιο γυμναστήριο ή μέσα στο σπίτι? Όχι καθόλου. Δεν μου αρέσει να γυμνάζομαι σε κλειστούς χώρους. Κυρία μου, σας ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Καλή σας μέρα. Γεια σας και εγώ ευχαριστώ. How is it going so far? Listen one more time to catch what you missed or make sure you got everything right. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Κάνουμε μία έρευνα για τη σωματική άσκηση. Έχετε λίγο χρόνο για να απαντήσετε σε κάποιες ερωτήσεις? Και βέβαια, σας ακούω. Δουλεύετε? Ναι, είμαι υπάλληλος σε τράπεζα. Πόσο συχνά κάνετε κάποια σωματική άσκηση μέσα στην εβδομάδα? Σχεδόν κάθε μέρα. Μου αρέσει πολύ το περπάτημα. Ποιες ώρες περπατάτε? Συνήθως το πρωί και το μεσημέρι την ώρα που τελειώνω από τη δουλειά μου. Πού σας αρέσει να περπατάτε? Μου αρέσουν πολύ οι περίπατοι κοντά στη φύση. Αυτό όμως είναι δύσκολο να το κάνω κάθε μέρα. Το Σαββατοκύριακο όμως που έχω χρόνο πηγαίνω έξω από την πόλη κοντά στη φύση και περπατώ. Σας αρέσει να περπατάτε μόνοι ή με παρέα? Προτιμώ με παρέα. Μου αρέσει να περπατώ με φίλες ή με τον άντρα μου. Συνήθως όμως εκείνοι είναι κουρασμένοι και δεν με ακολουθούν. Κάνετε κάποια άλλη σωματική άσκηση? Μου αρέσει πολύ και το ποδήλατο, αλλά μέσα στην πόλη είναι λίγο επικίνδυνο. Σας αρέσει η άσκηση σε κάποιο γυμναστήριο ή μέσα στο σπίτι? Όχι καθόλου. Δεν μου αρέσει να γυμνάζομαι σε κλειστούς χώρους. Κυρία μου, σας ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Καλή σας μέρα. Γεια σας και εγώ ευχαριστώ. Επάγγελμα. Υπάλληλος σε τράπεζα. Δουλεύετε? Ναι, είμαι υπάλληλος σε τράπεζα. Σωματική άσκηση. Περπάτημα. Πόσο συχνά κάνετε κάποια σωματική άσκηση μέσα στην εβδομάδα? Σχεδόν κάθε μέρα. Μου αρέσει πολύ το περπάτημα. Συχνότητα. Σχεδόν κάθε μέρα. Πόσο συχνά κάνετε κάποια σωματική άσκηση μέσα στην εβδομάδα? Σχεδόν κάθε μέρα. Μου αρέσει πολύ το περπάτημα. Πότε? Πρωί και μεσημέρι. Ποιες ώρες περπατάτε? Συνήθως το πρωί και το μεσημέρι την ώρα που τελειώνω από τη δουλειά μου. Πού? Στην πόλη και στη φύση. Πού σας αρέσει να περπατάτε?
Μου αρέσουν πολύ οι περίπατοι κοντά στη φύση. Αυτό όμως είναι δύσκολο να το κάνω κάθε μέρα. Το Σαββατοκύριακο όμως που έχω χρόνο, πηγαίνω έξω από την πόλη κοντά στη φύση και περπατώ. Με ποιον? Με τον άντρα και τις φίλες της. Σας αρέσει να περπατάτε μόνοι ή με παρέα? Προτιμώ με παρέα. Μου αρέσει να περπατώ με φίλες ή με τον άντρα μου. Amazing, you made it to the end. Now listen again and make sure you didn't miss anything. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Κάνουμε μία έρευνα για τη σωματική άσκηση. Έχετε λίγο χρόνο για να απαντήσετε σε κάποιες ερωτήσεις? Και βέβαια, σας ακούω. Δουλεύετε? Ναι, είμαι υπάλληλος σε τράπεζα. Πόσο συχνά κάνετε κάποια σωματική άσκηση μέσα στην εβδομάδα? Σχεδόν κάθε μέρα. Μου αρέσει πολύ το περπάτημα. Ποιες ώρες περπατάτε? Συνήθως το πρωί και το μεσημέρι την ώρα που τελειώνω από τη δουλειά μου. Πού σας αρέσει να περπατάτε? Μου αρέσουν πολύ οι περίπατοι κοντά στη φύση. Αυτό όμως είναι δύσκολο να το κάνω κάθε μέρα. Το Σαββατοκύριακο όμως που έχω χρόνο, πηγαίνω έξω από την πόλη κοντά στη φύση και περπατώ. Σας αρέσει να περπατάτε μόνοι ή με παρέα? Προτιμώ με παρέα. Μου αρέσει να περπατώ με φίλες ή με τον άντρα μου. Συνήθως όμως εκείνοι είναι κουρασμένοι και δεν με ακολουθούν. Κάνετε κάποια άλλη σωματική άσκηση? Μου αρέσει πολύ και το ποδήλατο, αλλά μέσα στην πόλη είναι λίγο επικίνδυνο. Σας αρέσει η άσκηση σε κάποιο γυμναστήριο ή μέσα στο σπίτι? Όχι καθόλου. Δεν μου αρέσει να γυμνάζομαι σε κλειστούς χώρους. Κυρία μου, σας ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Καλή σας μέρα. Γεια σας και εγώ ευχαριστώ. Thanks for watching. See you next time. Quality Greek.